Απόλυτη ησυχία. Ανεμπόδιστη θέα στην πόλη του Βόλου και μόλις 10 λεπτά από το κέντρο. Πού? Στην Αγία Παρασκευή. Πρόκειται για μια διόροφη μονοκατοικία. Αποτελείται από δύο ξεχωριστά διαμερίσματα εμβαδού 125 τετραγωνικών μέτρων το καθένα. Βλέπουμε το διαμέρισμα του πρώτου ορόφου, το οποίο έχει ακριβώς την ίδια διάταξη με το διαμέρισμα του ισογείου. Αποτελείται από έναν ενιαίο χώρο σαλόνι-κουζίνα, 3 ευρύχωρα υπνοδωμάτια, το καθένα με δικό του μπαλκόνι, ένα μπάνιο και ένα βεσέ. Το κανάλι στο YouTube είναι πλέον γεγονός. Αν θέλετε κι εσείς να μαθαίνετε πρώτοι τα νέα της κτήματα αγοράς, δεν έχετε παρά να πληκτρολογήσετε Σαλιλάρης Real Estate στο YouTube ή να σκανάρετε το QR code. Το διαμέρισμα είναι φωτεινό. Στο υπόγειο θα βρούμε μία κλειστή θέση στάθμευσης και μία αποθήκη. Το οικόπεδο στο οποίο είναι κτισμένη η μονοκατοικία έχει εμβαδόν 396 τετραγωνικά μέτρα και η διαμόρφωσή του επιτρέπει τη στάθμευση και άλλων αυτοκινήτων. Η θέρμανση των διαμερισμάτων γίνεται από ατομικό λέβητα πετρελαίου και επιπλέον υπάρχει και τζάκι. Το κτίριο είναι κατασκευασμένο σύμφωνα με την παραδοσιακή αρχιτεκτονική της περιοχής. Αν σας άρεσε η μονοκατοικία που μόλις σας έδειξα, επικοινωνήστε μαζί μου. Είμαι η Αριστέα Χαδίνη, μέλος της ομάδας Σαλιλάρης Team από το γραφείο Ρίmax Δομή του Βόλου.